Τιμητικό βραβείο στη Εύη Χριστοπούλου και Μαρία Λαζαράκη. Δύο γυναίκες χημικοί εργάστηκαν στο χημικό εργαστήριο του Υπουργείου Εμπορίου για 40 χρόνια, όλη τους την καριέρα, και βοήθησαν όσο λίγοι την ελαιοπαραγωγή στη χώρα, εξετάζοντας δείγματα, αναλύοντας, διδάσκοντας τους παραγωγούς. Ήταν οι πρώτες και οι μόνες για χρόνια διαπιστευμένες γευσιγνώστριες ελαιολάδου που μας αντιπροσώπευαν στο Διεθνές Συμβούλιο Ελαιολάδου και έδωσαν εκεί το δικό τους αγώνα για την προώθηση του ελληνικού λαδιού. Η Εύη Χριστοπούλου εξειδικεύτηκε στις χημικές αναλύσεις, η Μαρία Λαζαράκη στις οργανοληπτικές. Μαζί εξηγούσαν στους παραγωγούς τα προτερήματα και τα ελαττώματα του λαδιού τους, προτείνοντάς τους συγχρόνως τον τρόπο να βελτιστοποιήσουν τα πρώτα και να εξαλείψουν τα δεύτερα. Οι Έλληνες παραγωγοί που συναντήσαμε στα ρεπορτάζ μας μίλησαν πρώτοι για αυτές, για τη βοήθεια που τους προσέφεραν. Το δικό τους ευχαριστώ ήταν η ηθική ανταμοιβή τους.